Αυτή την εβδομάδα, η μετοχή της Oracle υπέστη αξιοσημείωτη πτώση, γεγονός που έχει προκαλέσει έντονο προβληματισμό στους επενδυτές και στην ευρύτερη τεχνολογική αγορά. Τη Δευτέρα, η τιμή της βρισκόταν στα περίπου $304. Ωστόσο, μέχρι την Παρασκευή, είχε υποχωρήσει στα $283,46, καταγράφοντας συνολική πτώση πάνω από 6,8% μέσα σε λίγες ημέρες. Ποιοι είναι οι λόγοι? Πρώτον, η διοικητική αλλαγή. Η Safra Catz, η CEO της εταιρείας επί σειρά ετών, ανακοίνωσε την αποχώρησή της. Τη θέση της θα αναλάβουν 2 συνδιευθύνοντες σύμβουλοι. Αυτού του είδους οι αλλαγές συχνά δημιουργούν αβεβαιότητα για τη στρατηγική συνέχεια, κάτι που η αγορά δεν βλέπει με καλό μάτι. Δεύτερον, η Oracle σχεδιάζει να αντλήσει περίπου $15 δισεκατομμύρια μέσω έκδοσης ομολόγων, για να χρηματοδοτήσει τις επενδύσεις της στο cloud και στην τεχνητή νοημοσύνη. Αν και πρόκειται για φιλόδοξες κινήσεις, η αύξηση του χρέους εντείνει το χρηματοοικονομικό ρίσκο και προκαλεί ανησυχία για το μέλλον των ταμειακών ροών. Τέλος, πρέπει να αναφέρουμε και το γενικότερο κλίμα στην αγορά. Οι τεχνολογικές μετοχές, και ειδικά όσες σχετίζονται με AI, δέχονται πιέσεις, καθώς οι επενδυτές αναθεωρούν τις προσδοκίες για γρήγορα κέρδη στον κλάδο. Συνοψίζοντας, η πτώση της Oracle είναι αποτέλεσμα ενός συνδυασμού διοικητικής αβεβαιότητας, αυξημένου δανεισμού, επενδυτικών ρίσκων και αλλαγής της επενδυτικής ψυχολογίας απέναντι στις τεχνολογικές εταιρείες.